συγκεκριμένο δρομολόγιο. Γιατί τρέχουμε? Δεν ξέρω. Τα κύματα του εγκεφάλου μου δείχνουν ότι κάτι πολύ αλόκοτο συμβαίνει. Δεν μπορώ να αλλάξω τον εαυτό μου. Όραμα είναι αυτό, μας ελέγχουν! Σταμάτα, δεν πρέπει να τρέχουμε! Η ενέργεια χιλιόμετρα χτυπάει στις σκέψεις της συνείδησής μου. Στην κοιλάδα των φαντασμάτων. Πολύ χαίρομαι που γλίτωσα. Κάποια άλλη βούληση μπαίνει μέσα στη συνείδησή σου και προσπαθεί να παγώσει τα νεύρα σου. Δεν θα με νικήσεις όμως. Καλώς όρισες, Ναϊούτα, νωρίς γύρισες. Σου ετοιμάσαμε το πάρτι των γενεθλίων σου, κορίτσι μου. Πατέρα μου, μητέρα μου, ζήτα. Εκεί η τούρτα που σου υποσχεθήκαμε με 16 κεράκια. Το μαμά μου, ως θα είστε και δυο καλά. Ναγιούτα, σταμάτα! Έλα εδώ! Μα τι κάνεις? Μη γελιέσαι, οπτασία είναι αυτό! Όχι, θα μείνω εδώ, βαρέθηκα πια την άλλη, βαρέθηκα, κατάλαβες, βαρέθηκα. Χαζή, ξύπνα, οπτασία είναι αυτό! Οι Αζάντο την έφτιαξαν! Όχι, άφησέ με. Πότε θα πάψεις να είσαι παιδί? Δεν θες να βάλεις μυαλό, εντάξει λοιπόν. Εγώ φεύγω, μην εσύ. Ναγιούτα. Εσύ που μπήκες μέσα, πες ποια είσαι. Μα ποιος είσαι εσύ? Η ύπαρξή μου είναι τεχνητή και οφείλεται στη σκέψη και στη γνώση. Είμαι από τη γη, ήρθα εδώ για να μάθω τα μυστικά των Αζάντου, τη βάση τους, το σύμπαν. Πολύ καλά. Τι θέλεις να μάθεις? Ποιος ελέγχει τους Αζάντου και ποιος παρακολουθεί τους ανθρώπους? Μπορείς να μου πεις παρακαλώ? Πες μου. Η Σενάλζινερ. Τι είναι αυτή? Η πιο αντιπροσωπευτική από όλες τις ζωές που εμφανίστηκαν ποτέ για να ελέγχουν οποιοδήποτε σημείο του σύμπαντος. Και πού είναι αυτοί οι Σενάλζινερ? Πες μου, πού βρίσκονται? Έχουν χαθεί πια. Πώς? Τα μεστά χρόνια της ζωής κάθε ζωντανού πλάσματος έχουν χαθεί. Το σύμπαν βρίσκεται στα πρόθυρα του Μεγάλου Μπαμ. Μεγάλο Μπαμ? Δηλαδή ολόκληρο το σύμπαν θα εκραγεί? Δεν είναι αλήθεια αυτό, αδύνατον! Έλα εδώ, χαμένη ψυχή. Όλες οι απαντήσεις που γυρεύεις είναι μέσα μου. Όχι, είναι παγίδα. Αν έρθω θα γίνω σαν τον Κύρο. Αλλά εγώ δεν είμαι Κύρο. Δεν θα γίνω σαν τον Κύρο ό,τι και να ανακαλύψω. Πριν πολύ καιρό ήξερα κι εγώ τα πάντα. Ήταν περίπου πριν 10 δισεκατομμύρια χρόνια. Δεν υπήρχε ούτε σύμπαν, ούτε ουσία, τίποτα. Τίποτα απολύτως.
Το μόνο πράγμα που υπήρχε ήταν το Όρν. Η μικρή κίνηση του Όρν προκάλεσε μια καταστροφή, το μεγάλο μπαμ. Ήταν τόσο μεγάλο, ώστε το Όρν μπορούσε να το ελέγξει. Το μεγάλο μπαμ ήταν ένα φαινόμενο υλοποίησης. Το σύμπαν γεννήθηκε από το τίποτα. Το Όρν μπήκε στην ουσία που δημιούργησε το ίδιο και έγινε ζωή. Το Όρν ανέπτυξε τη ζωή σε πιο περίπλοκες μορφές. Καθώς περνούσε ο καιρός, άνθρωποι και Σενάλζινερ εμφανίστηκαν. Έλεγχαν την ύλη και το πνεύμα. Ήταν ικανοί για τα πάντα. Αλλά στη γη, το πνεύμα υποτάχθηκε από την ύλη. Το πνεύμα έχασε την ικανότητα να υπάρχει χωρίς την ύλη. Εγκλωβίστηκε στον υλισμό. Κι έτσι άρχισαν να δίνουν μάχες χωρίς λόγο. Άρχισαν να αλληλοσκοτώνονται χωρίς λόγο. Κατέστρεφαν τα πάντα στον δρόμο τους. Η γη μολύνθηκε. Το Ον κατέληξε στο συμπέρασμα ότι έπρεπε να φυλακίσει τους ανθρώπους. Κι έτσι το ηλιακό σύστημα κλείστηκε. Μέσα στο κλειστό διάστημα οι άνθρωποι έχασαν τον προχωρημένο πολιτισμό τους, τις μνήμες της αλήθειας, την πνευματική τους δύναμη. Έχασαν όλα όσα είχαν πετύχει. Έγιναν δύστιχα πλάσματα που περιπλανιόταν γεμάτα φόβο και απελπισία. Μόνο αν οι άνθρωποι μπορέσουν να αποκαλύψουν τα μυστικά της ζωής και του σύμπαντος με τα ίδια τους τα χέρια, μόνο τότε θα ελευθερωθούν. Αλλά σε αυτό το κλειστό ηλιακό σύστημα μπορεί κανείς να παραμένει ελεύθερος όπως και στο μακρινό διάστημα έξω από το ηλιακό σύστημα, αν φοράει το τζάλιν, το διάδημα της αφύπνισης. Οποιαδήποτε μορφή ζωής από το μακρινό διάστημα τολμήσει να μπει στο ηλιακό σύστημα χωρίς να φοράει το διάδημα, θα συνθλιβεί από την πίεση του κοντινού διαστήματος. Το τζάλιν είναι για την απελευθέρωση μιας δύναμης που ήδη έχουμε. Ακριβώς, αλλά δεν είναι τέλειο. Μόνο αν αρχίσεις να το φοράς πριν ακόμα γεννηθείς, θα έχεις τα πλήρη αποτελέσματά του. Ο Όρον έστειλε τεχνητά ζωντανά πλάσματα, τους Αζάντο, στο ηλιακό σύστημα για να παρακολουθούν τους ανθρώπους. Αλλά τα τζάλιν αναπάντεχα έπεσαν στα χέρια των ανθρώπων. Αυτό ήταν το σφάλμα του Όρον. Για να πάρουν πίσω τα τζάλιν, οι Αζάντο έγιναν φωνικά όπλα και σκοτώνουν τους κατόχους των διαδημάτων. Μα γιατί να μην μπορούν να έχουν τα διαδήματα οι άνθρωποι και να ανακαλύψουν έτσι την αλήθεια? Γιατί? Δεν ξέρω τι ακριβώς σκέφτηκε το Όρν. Πριν 2.000 χρόνια περίπου προκάλεσε άλλο ένα μεγάλο μπαμ. Και η ηρωνία είναι ότι το ηλιακό σύστημα επέζησε χάρη στο κλειστό διάστημα.